Φίλες και φίλοι, καλησπέρα! Καλησπέρα στην Ελλάδα! Καλησπέρα στην Κύπρο! Καλησπέρα στο Μέγα Κόσμος! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα One Mark Show! Όπως έχετε καταλάβει, πρόκειται για ένα show διαφορετικό από όλα τα άλλα! Με σκες, παιχνίδια, αυτοσχεδιασμούς, εκπλήξεις και πολύ γέλιο! Το σημαντικότερο όμως μέρος αυτού του σοου είστε εσείς, το ζωντανό κοινό! Που μας ανεβάζετε με τη θετική σας ενέργεια! Είστε λοιπόν έτοιμοι να ζήσουμε και σήμερα μοναδικές μαγικές στιγμές? Είστε έτοιμοι να γνωρίσουμε τους πρώτους καλεσμένους μας, που δεν είναι ένας, δεν είναι δύο, είναι τρεις και είναι ήδη στο ασανσέρ! Για πάμε να δούμε. Θα περάσουμε πολύ ωραία, πιστεύω. Θα είναι τέλεια. Σούπερ, παιδιά, συγγνώμη, μήπως είμαστε υπέρβαροι να κατέβει τη δέο σας να μείνει το κορίτσι να το ανεβάσω πάνω, γιατί ανεβάζω εγώ τις γυναίκες έτσι κι αλλιώς και να έρθω μετά να σας πάρω. Όχι, εμείς όπου πάμε και οι τρεις μαζί πακέτο. Μια ιδέα έριξα, μια ιδέα για το show και εσείς για το show. Εσείς, καφέδες. Όχι, η μακιγιέρη με. Εμένα η δουλειά μου δεν ακούστε με να ψυχολογώ τους καλεσμένους, να δω αν κάνουν για το show. Μην βγείτε καθόλου. Κατεβείτε όπως είστε και πηγαίνετε σπιτάκια σας. Άλλες υποχρεώσεις δεν έχετε να κάνετε. Συγγνώμη, εσύ θα μας ψυχολογήσεις για το show? Τι δουλειά έχεις εσύ? Έχεις και πτυχίο ψυχολόγου, θες να μας πεις τώρα? Δεν έχω πτυχίο ψυχολόγου. Εμείς στους καφέδες, μεγάλε. Πήγαινε να σερβίρεις εδώ, στο κοινό. Κάνα ελληνικό εκεί πέρα. Και τελείωσε. Να σου πω εκεί. Έχεις αποκτήσει πολύ αέρα. Τόσο αέρα. Και τι φοβάσαι, την αρπάξεις? Πού το βρήκε? Η πρώτη δοκιμασία, σε εισαγωγικά, μην αγχωθείτε, είναι η συμμετοχή σας σε ένα θεατρικό σκέτς. Δεν ξέρετε ακόμα τι θα κάνετε. Αγκαλιάσαι με εσύ, χαλάρωση. Ναι, δεν αισθάνεσαι και σήμερα. Θα σας δέσω τα μάτια και των τριών. Σας πάμε σε ένα χώρο. Μεταμφιέζεστε. Ωραία. Τώρα τι να σας κάνουμε εσάς και από μόνοι σας είστε σαν μεταμφιεσμένοι. Λοιπόν, για τους άντρες μιλάω, μωρό. Γαργάλα. Μισό λεπτό. Σήκωσε Πασχάλη. Εσύ με μένα, εσύ με τους άλλους. Και με τους τρεις. Αυτό μ' αρέσει. Πάντα τον τρίτο. Αφού λέει μέχρι 4 άτομα. Ασανσέρ. Λοιπόν, πάτε στο χώρο, σας λύνουν τα ματάκια και αρχίζετε να παίζετε έτσι όπως μόνο εσείς ξέρετε. Δεν σας φοβάμαι. Εντάξει. Λοιπόν,
Αρχίζουμε να δένουμε ματάκια. Εντάξει. Πρέπει να γίνει τώρα αυτό στο ασανσέρ. Μόνος μου θα το δεις το εσύ. Εσύ δες τα Δώσε μου να στο το φίλο δεις. μου από εδώ. Δώσε μου. Εσύ δες τα στον Μπούμπουρα και εγώ θα δώσω τα δικά σου. Λίγο περίεργα είναι αυτά τα πράγματα. Μη φοβάστε. Και συγγνώμη, εσύ ο καφετζής δεν είσαι, τι δουλειά έχεις να μας δίνεις, η παραγωγή δεν πρέπει να το κάνει αυτό. Είναι για ειδικές αποστολές, μην λέμε τα ίδια τώρα. Ποιος θα μπορούσε να το κάνει αυτό? Ο Ξανθομπούμπουρας δεν είναι από άλλο κανάλι. Λοιπόν, Έλα. εντάξει. Ναι. Έτσι μωράκι μου, έχουμε εμπιστοσύνη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι Δεν βλέπω να τίποτα. πάμε να μεταμφιεστούμε. Προχώρα μπροστά εσύ αγοράκι μου, έτσι σπρώξ την πόρτα. Είναι και βαριά. Προχώρα και εσύ. Όμο. Όσο γίνεις καλή. Εσύ που πάει, κάτσε εδώ. Μην αφήνετε. Μη φοβάσαι. Καλά είναι Μελίνα, άντε γεια. Είσαι σε καλά χέρια. Τα κατάφερα επιτέλους. Έμεινα μόνος με το μωρό μου, το Μελινάκι. Κύριε Ζαμπετουλάκη, από το όνομα καταλαβαίνουμε όλοι ότι είστε κριτικός. Μάλιστα κύριε Πρόεδρε. Αβάντι μαέστρο! Τι κάνεις αφρό, κάνεις αφρό. Σταύρος εναντίον Στέλιου. Βέγκας εναντίον One Mark Show. Στέλιο, ένα γερανό ρε. Κάνεις ό,τι θέλεις. Μισό λεπτό. Ησυχία παρακαλώ, ησυχία. Περνάμε στην επόμενη υπόθεση. Αρίστος Ζαμπετουλάκης εναντίον Γιούρη Σταυρόφ. Να προσέλθουν οι εμπλεκόμενοι της υπόθεσης. Λοιπόν, ο κύριος Ζαμπετουλάκης, Παρόν κύριε Πρόεδρε. πηγαίνετε παρακαλώ στο εδόλιο. Ο κύριος Γιούρης Σταυρόφ, Παρόν. καθίστε παρακαλώ. Και η δικηγόρος σας, η κυρία Μελίνα Τοστομαλίδου. Παρούσα. Καθίστε δίπλα. Λοιπόν, άρχεται η συνεδρίαση. Κύριε Ζαμπετουλάκη, πριν από 2 μήνες περίπου, μηνύσατε τον κύριο Γιούρη Σταυρόφ ότι πουλούσε στο μοναστηράκι παράνομα CD δικά σας, χωρίς την άδειά σας βέβαια, έτσι. Μάλιστα κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ το χέρι σας στο Ευαγγέλιο. Ορκίζομαι να πω την αλήθεια, Ορκίζομαι να πω την αλήθεια, χωρίς φόβο και πάθος. χωρίς φόβο και πάθος. Κύριε Ζαμπετουλάκη, από το όνομα καταλαβαίνουμε όλοι ότι είστε κριτικός. Μάλιστα κύριε Πρόεδρε. Δεν φαίνεται. Μας έχετε μπερδέψει λίγο. Απλά βουτήξατε κάποια στιγμή εκεί στο κριτικό πέλαγος και κολυμπήσατε μέχρι τη Μαύρη Θάλασσα. Το χρώμα αυτό από πού το πήρατε? Κοιτάξτε, είχα δει κάποτε μια ταινία και έπαιζε ένας πρωταγωνιστής Αφρικανός και ζήλεψα το χρώμα του και το έδεσα σκοπό της ζωής μου να αποκτήσω κι εγώ τέτοιο δέρμα. Γιατί δεν καταφύγατε στο Solarium, ξέρετε, που παίρνετε σόλα, παπουτσιού, τυγκέτε και όλο αυτό το μαύρο το χρώμα, αν το αλείψετε στο πρόσωπό σας, γίνεται... Πόναγε λίγο. Έτσι σου zei, οπότε είπα να δοκιμάσω πιο ανώδυνες μεθόδους. Δεν σας αρέσει το τσούξιμο γενικά? Καθόλου. Το αποφεύγετε? Εννοείται. Λοιπόν, να έρθουμε στην υπόθεση. Είστε τραγουδιστής, προφανώς τραγουδάτε κριτικά τραγούδια, μπαντινάδες. Μάλιστα κύριε Πρόεδρε.
Δικιά σας είναι η μαντινάδα «Μία μικρή αγάπησα που ήταν σαν λουλούδι». Είναι ένα τραγούδι το οποίο αντικατοπτρίζει τη μοναξιά που ένιωθα κάποια περίοδο της ζωής μου. Τη μαύρη μοναξιά. Τη μαύρη μοναξιά, την δυσβάσταχτη. Όταν, κύριε Πρόεδρε, χώρισα με την σύζυγό μου. Τι δεν πήγε καλά στο γάμο σας? Είναι αυτό που φημολογείται ότι κάποια μικρά πραγματάκια στο γάμο μπορούν να φέρουν το χωρισμό. Κύριε Πρόεδρε, όπως γνωρίζετε, στην Κρήτη δεν έχουμε τέτοια θέματα. Πρωί-πρωί σηκώθηκα και έφαγα ένα κουλούρι. Άλλο τραγούδι δικό σας, πάρα πολύ γνωστό. Τη συνέχεια. Έφαγα ένα κουλούρι και σκέφτηκα εσένα να φιλιέσαι με αυτόν μούρι-μούρι. Σας παρακαλώ, μην γελάτε. Είναι προφανές ότι είναι ατάλλαντος ο Μάρτης. Πες τα. Για πείτε μου τώρα, εκτός από μαντινάδες, λέτε και άλλα τραγούδια λαϊκά. Έχετε ρεπερτόριο? Ναι, λέω και πάρα πολλά λαϊκά τραγούδια. Για πείτε μας κανένα δύο έτσι να γίνουμε. Έλεγα, ξέρω εγώ, του Μαζονάκη. 4 πήγε, μου είπαν πάλι φύγε. Φύγε από το μαγαζί. Θέλω να πω κι άλλο. Αμέ. Μα να στατώνεις, δεν με λυπάσαι. Αυτό το θέμα απόψε θα σε. Μπορούμε να το κουνήσουμε κι άλλο λίγο, να... Έχω ένα πρόβλημα και, κύριε Πρόεδρε, με την κίνηση, αλλά θα το φτιάξω σιγά-σιγά. Μόλις πουληθούν τα πρώτα CDs και αυτά, θα μπορέσω να βρω λεφτά, να πάρω και ένα χορογράφο. Να φτιαχτώ λίγο σκηνικά, καταλάβετε αυτό. Αλλά πώς θα γίνει όταν άνθρωποι σαν τον κύριο εδώ πέρα μου στερούνε το μεροκάματο, κύριε Πρόεδρε. Ηρεμήστε, μην κλαίτε, μην στεναχωριέστε. Μην κλαίτε και ξεβάψετε, δεν είναι ώρα τώρα για τέτοια. Φορτίζομαι συναισθηματικά. Θέλετε να φέρουν φορτιστή, να σας φορτίσουμε εμείς, τι θέλετε. Αλλά φοβάμαι είναι εδώ το έβα και μου καείτε και γίνετε πιο μαύρος από ό,τι είστε. Λοιπόν, να έρθουμε στην υπόθεση. Πώς ακριβώς συνέβη το γεγονός? Εσείς ήσασταν πού εκείνη τη μέρα που παρουσιάστηκε μπροστά σας ο Γιούρης Σταυρόφ και πουλούσε CD? Είχα πάει στο αγαπημένο μου στέκι στο Ηράκλειο. Λέγεται ο Μαύρος Γάτος Καφέ. Κάθομαι λοιπόν έξω στο τραπέζι. Πάνω στο τραπέζι. Σε καρέκλα με τραπέζι μπροστά μου, τέλος πάντων. Έτσι, να είστε πιο ακριβείς, γιατί Συγγνώμη. όλα αυτά σημειώνονται. Παίρνω μια τζούρα από το φραπέ μου και εκείνη τη στιγμή εμφανίζεται ο κύριος. Εκείνη τη στιγμή στο τραπέζι ήταν μόνος σας, είχατε παρέα. Ήμουν μόνος και περίμενα την φιλενάδα μου την καινούρια. Ονόματι? Μαρία τη λένε, είναι μοντέλο. Δουλεύει στο Mega Channel, στο πρωινό. Το πολύ επιτυχημένο αυτό το πρόγραμμα Βέβαια, του βέβαια. σταθμού, ναι. Και περιμένω το μαράκι να έρθει και εκείνη τη στιγμή, τσουπ, Να γραφτεί τσουπ. Τσουπ. σκάει ο Γιούρι. Σκάει με εκρηκτικά, δηλαδή τι ήταν τρομοκράτης και ήρθε εκεί πέρα να κάνει εντύπωση και είχε γεμίσει εκρηκτικά και έσκασε μπαμ. Όχι ρε Πρόεδρε, απλά εννοώ ότι εμφανίστηκε μπροστά μου Έτσι, ξαφνικά και με τρόμαξε. Λες και έγινε έκρηξη. Πώς τρομάζει με την έκρηξη? Αυτό Ναι. το πράγμα εμφανίστηκε μπροστά μου, χύθηκε ο καφές πάνω μου και εκεί ξεκίνησε η κουβέντα με αυτόν τον άνθρωπο κτλ. Από ό,τι κατάλαβα, ο Γιούρι έκανε Γιούρια, δηλαδή ξαφνικά εμφανίστηκε μπροστά Ακριβώς. σου. Μάλιστα. Και μου πετάει ένα κάρο CD πάνω στο τραπέζι, ας πούμε. Και τρόμαξα, ξαφνιάστηκα. Άσπρισες δηλαδή από τον πανικό σου, έτσι. Χλώμιασα, πάνιασα τελείως. Και δεν έμεινες έτσι σε εκείνο το Γιατί φυσικό. έχω κάνει καλή δουλειά, κύριε Πρόεδρε. Μάλιστα. Πετάει λοιπόν τα CD πάνω στο τραπέζι. Και όπως συνέρχομαι από το σάστισμα το ξαφνικό, βλέπω ένα CD πάνω με το όνομά μου και τη φάτσα μου. Το όνομά σας ποιο είναι Ζαμπεντουλάκης. το μικρό? Νικόλαος. Εδώ λέει Αρίστος. Μάλλον για την άριστη δουλειά που κάνω και μπερδευτήκατε. Κάτι μου κρύβεται κύριε. Θέλω να μας πείτε τη μαύρη αλήθεια τώρα επί τόπου. Ζαμπετουλάκης Νικόλαος του Αρίστου, κύριε Πρόεδρε. Α, να σημειωθεί, έχει γίνει κάποιο λάθος. Εσύ είσαι ο Νικόλαος δηλαδή, έτσι. Ακριβώς, κύριε Πρόεδρε. Και με το όνομα Νικόλαος κάνετε καριέρα. Βεβαίως. Μάλιστα. Δεν είναι πολύ καλλιτεχνικό. Νίκος Ζαμπετουλάκης. Από τη στιγμή που άλλαξες χρώμα και έγινε σε μαύρος, black,
Γιατί το έκανες Αρίστος Ζαμπετού Black Is. Η αλήθεια δεν το σκέφτηκα, κύριε Πρόεδρε. Καθίστε, κύριε Ζαμπετουλάκη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Πιστεύω θα δικαιωθώ, γιατί ειλικρινά είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό έγκλημα αυτό, κύριε, που διαπράτατε. Δεν είναι κρίμα για το μαράκι. Ένα καφέ θέλει το κορίτσι. Έχει μαύρο. Θέλει και καφέ. Πόσα χρώματα θέλει να έχει αυτό το μαράκι. Τι άλλο θέλει. Της έφεξε της Μαρίας. Παρακαλώ, κύριε Γιούρι Σταυρόφ. Είστε μεθυσμένος, μερακλωμένος. Με μπάλε τρικλοποδιά το κύριο. Ψεύδετε, κύριε Πρόεδρε, ψεύδετε. Λοιπόν, κύριε Γιούρι Σταυρόφ, είστε Βούλγαρος από ό,τι Όχι, από τη Ρωσία είμαι, κύριε, τα έχετε κάνει λάθος. Ο ένας δεν ξέρει το όνομά του το κανονικό, ο άλλος δεν ξέρει από πού είναι. Ρωσία, εγώ ήμουνα ρώσικο στρατό, Καλασνικόφ, 30 σφαίρες, τριμπή, δεν κόλλαγε ποτέ. Κατέβαζα βότκες, έκανα τέτοια, θα με βγάλει σε μένα Βούλγαρο. Σας παρακαλώ, κύριε, δεν φέρετε εδώ πέρα με τραβήξατε. Άντε τώρα, δηλαδή, τι θα πω στη μάνα που θα με λέτε Βούλγαρο, που θα μου πει από τη μάμα Ρώσια που με κοιτάει. Πείτε μου. Και από ό,τι λέει εδώ, είσαι DJ. Μάλιστα, καλύτερος. Στην Κρήτη λοιπόν δούλεψες καθόλου ως DJ. Σε γάμους, βαφτίσια, κηδείες, όλα αυτά. Ξέρεις, Κρήτη έχουμε πολύ κηδεία. Μπουφ, βαράνικη. Σε κηδείες τι τραγουδιά έπαιζες. Επικίδια. Για πες μας ένα να πάρω μια γεύση. Ρώσικο ή ελληνικό. Πες μας, ο Χάρος βγήκε παρενιά στα Ρώσικα. Λαχάρος βρίσκω Παναγίωσα. Το τελευταίο βράδυ μου. Αντρικά ή υψηλά τώρα θέλετε, κάνω και κάτω. Κράμα, κράμα. Κράμα. Λομουστικό λιχάρι μου. Σι! Χα! Αλλό, είμαι το τόνο. Πάρα πολύ ωραία. Και πώς σου ήρθε η ιδέα να αναπαράγεις CD διαφόρων τραγουδιστών και να τα πουλάς στη μαύρη αγορά, φαντάζομαι. Δεν πούλαγα άλλο CD, μόνο τα δικά του πούλαγα. Γιατί αυτή η προτίμηση. Πρέπει να το πω, γιατί το κρατάω μέσα μου πολύ καιρό. Έχει τουαλέτα, θες να πάει να το βγάλεις. Κοίτα, κύριε Πρόεδρε, εγώ, όπως σας είπα, ήρθα Κρήτη με την Ελένη. Ελένη αυτή, καλή ήταν, αλλά δεν κράτησε πολύ το σχέση. Οπότε, από εκεί και πέρα, εγώ γνώρισα μια άλλη κοπέλα. Τη Μαρία. Ποια Μαρία? Τη Μαρία, την ξέρεις καλά κι εσύ, μικρέ. Αυτό το μικρέ ήταν υπονοούμενο, δεν κατάλαβα. Ηλικιακό. Ηλικιακά φαίνεται μεγαλύτερος. Το μικρέ προφανώς πήγαινε κάπου αλλού. Αυτά μου τα λέει Μαρία, εγώ δεν λέω τίποτα, δεν ξέρω. Μια στιγμή, γιατί εδώ βγαίνουν στοιχεία στην υπόθεση που δεν τα ξέραμε μέχρι τώρα, κύριε συνάδελφε, έτσι. Προφανώς η Μαρία είναι το μήλον της έρηδος ανάμεσα στους δύο άντρες και ο καυγάς προήλθε από αυτή τη σχέση που έχουν οι τρεις. Πρόκειται για ερωτικό τρίγωνο, στο οποίο οι δύο άνθρωποι που είναι εδώ μηνυτής και κατηγορούμενος είναι εμπλεκόμενοι. Πρέπει να βρεθεί η Μαρία να έρθει να καταθέσει και αυτή. Αν δεν είναι με κάποιον άλλον αυτή τη στιγμή. Γιατί η Μαρία το πάει το γράμμα. Όχι, κύριε Πρόεδρε, η Μαρία είναι πολύ σωστή γυναίκα. Εγώ μπορώ να πω την αλήθεια, την ξέρω. Για πες μας. Λοιπόν, γνωρίζω εγώ το Μαρία. Μαρία με το που δεν με ερωτεύτηκε τέτοιο παιδί. Εντάξει, τώρα είναι σίγουρο. Και μου λέει: έχω ένα χαζό. Θα του φάμε λεφτά. Εντάξει, ψηλό τα λέει. Οπότε μου λέει: θα του πώσουμε CD, θα σε βγάλω σε ένα αγορά, πουλήσει σε CD, βγάλουμε εμείς λεφτά. Και θα φύγουμε μαζί Ρωσία, θα βγάλουμε χαρτιά και από Ρωσία θα φύγουμε Αμερική να ζήσουμε το όνειρο. Εδώ μιλάμε για οργανωμένο σχέδιο. Δηλαδή, πραγματικά η Μαρία είναι εγκέφαλο πύρας. Δηλαδή, με αυτά που ακούμε, πώς δεν σας είπε να κάνετε μαζί οι δυο σας μια ταινία ασπρόμαυρη. Θα μπορούσε. Λοιπόν, μάθαμε και από ό,τι γράφει εδώ το κατηγορητήριο ότι είχατε ένα μοναδικό τρόπο να λανσάρατε το εμπόρευμά σας. Ραπάρατε. Ο Θεός να τον κάνει ραπάρισμα. Δεν σας άρεσε το ραπ που χρησιμοποίησε ο κύριος Σταυρόφ? Ακούστε το και θα καταλάβετε. Από παπέλ του, Χαλαλούμε, αράβικα ήταν. Λοιπόν, για να καταλάβουμε και εμείς και το ακροατήριο εδώ στο δικαστήριο, να τα ακούσουμε ελληνικά με τη ρώσικη προφορά που έχετε αυτή, για να ξέρουμε αν όντως διαφημίζετε το προϊόν ή αν κάνετε δυσφήμιση του προϊόντος, που είναι άλλη κατηγορία αυτή. Οπότε θα υποστείτε και τις κυρώσεις. Λοιπόν, πώς ραπάρατε και διαλαλούσατε το εμπόρευμά σας? Έκανα τουφ έτσι. Να το δούμε. Είχα ένα τουφ που έκανε τουφ, μπαφ, τουφ, δώσε ρυθμό έτσι, κάνουμε έτσι όλοι μαζί. Ναι. Είχα το κοινό μου όλο και έλεγα
Πήγα στο καφετέρια να πουλήσω ένα CD, αλλά βρήκα αυτό που με πήγε φυλακή. Καλώς όμως, καλώς. Λοιπόν, καθίστε κύριε Σταυρόφ. Ευχαριστώ κύριε. Παρακαλώ να σηκωθεί η υπεράσπιση. Εσείς όταν αποφοιτήσατε από το πανεπιστήμιο, δώσατε κάποιο όρκο να υπηρετείτε το καθήκον σας όσο καλύτερα γίνεται. Θυμάστε λίγο αυτόν τον όρκο? Φυσικά. Ορκίζομαι να προστατεύσω τον πελάτη μου ενάντια σε κακόβουλα σχόλια, σε κακόβουλες κατηγορίες ανθρώπων που δεν έχουν ζωή, ανθρώπων κομπλεξικών και βλαμμένων, και ορκίζομαι στην τιμή του δικηγόρου, του εκάστοτε δικηγόρου που υπάρχει ανάμεσά μας, να προστατεύσω το θύμα που κατηγορείται να είναι θήτης. Τέλος. Ευχαριστώ πολύ. Μωρό μου, μετά από εδώ, στο κηλικείο. Εσύ θα έρθεις? Ναι. Οκ. Λοιπόν, επειδή λοιπόν νομίζουμε ότι δεν υπάρχει δόλος σε όλο αυτό για το οποίο συζητήσαμε πριν από λίγο, νομίζουμε ότι η σχέση που σας ενώνει είναι πάρα πολύ στενή, ένεγα και της Μαρίας που υπάρχει στη μέση, η κυρία Κωστομαλίδου. Από τη χρειά της φωνής της κατάλαβα ότι πρέπει να τραγουδάει κιόλας. Αρκετά. Λέω λοιπόν να ενώσετε τις δυνάμεις σας και επειδή πραγματικά δουλεύετε και οι τρεις πάρα πολύ σκληρά, τρέχετε σαν τον αείμνηστο Βέγκο, να κάνετε ένα συγκρότημα και να το ονομάσετε Βέγκα. Μ' αρέσει. Δεν είναι καλή ιδέα. Έλα. Σας παρακαλώ, ελάτε λίγο μπροστά, να κάνουμε μια φωτογράφηση για το CD που θα βγάλετε μαζί. Και επειδή δεν θέλω πλέον ούτε ο κύριος Ζαμπετουλάκης, ούτε ο κύριος Σταυρός να είναι solo, θέλω να κυκλοφορήσετε ένα τραγούδι καινούριο με τίτλο Solo. Είναι εύκολο αυτό? Φυσικά. Μπορούμε να ακούσουμε έτσι λίγο κάποιους στίχους από το τραγούδι αυτό που μόλις τώρα θα φτιάξετε? Σόλο δεν θα μείνω ούτε για λίγο. Θα φύγω, θα φωνάξω, δεν θα κλάψω που δεν θα είμαστε μαζί. Θα με το σεφέρι. Αυτή λοιπόν είναι η Βέγκα. Νομίζω ότι μετά από αυτό που είδαμε πρέπει να το γιορτάσουμε. Πρέπει να πιούμε στην υγειά μας. Πάμε να πιούμε λοιπόν, γιατί ήρθε η στιγμή να παίξουμε. Θα πιούμε μπύρες τώρα. Ένα παιχνίδι τελείως διαφορετικό από αυτά που έχετε δει μέχρι τώρα. Μαζί με τους Βέγκας θα πιούμε στην υγειά σας. Πάμε όμως να δούμε πώς παίζεται το παιχνίδι. Θα μας το πει ο ειδικός. Πίνω μπύρες. Τραγουδούσαν κάποτε τα παιδιά από την Πάτρα. Σήμερα, από όπου κι αν είσαι, άρπαξε την μπύρα και πιες την μονορούφη. Άντε γεια μας. Είμαστε έτοιμοι να πιούμε στην υγειά μας και στην υγειά σας. Εύκολο παιχνίδι. Ο Ζερό κάνει ζέσταμα.
Για τις ανάγκες του παιχνιδιού αυτού επιστρατεύσαμε και το Στέλιο Κριτικό. Για λίγο. Με τον οποίο αποτελούμε την ομάδα του One Mark Show. Έτσι! Η οποία παίζει κόντρα στην ομάδα των Vegas. Αν κερδίσει ένας από εσάς τους τρεις, θα χαρίσετε ένα δώρο σε κάποιον φίλο ή φίλη από την ομάδα τη δικιά σας. Αν κερδίσει ένας από εμάς τους δύο, θα χαρίσουμε ένα δώρο στην κερκίδα που βρίσκεται πίσω μας στην ομάδα μας. Αφού ξέρουμε όλοι θα πάει στην ομάδα μας. Γιατί είμαστε γερά. Και ξενυχτάμε, έτσι, συνέχεια. Ξενυχτάμε. Έτσι, παιδιά της νύχτας είμαστε εμείς. Ήρθε η στιγμή να μονομαχήσουμε πίνοντας μπύρες. Εύκολη διαδικασία. Υπάρχουν 4 ποτήρια, είμαστε 5 παίκτες. Ακούμε μουσική πάρα πολύ δυνατά. Κινούμαστε γύρω από το τραπέζι. Όταν σταματήσει ξαφνικά η μουσική, αρπάζουμε ένα ποτήρι με μπύρα που βρίσκεται έξω στο τραπέζι, έτσι. Και το πίνουμε μονορούφι. Όποιος δεν προλάβει να πάρει ποτήρι με μπύρα, χάρη από το παιχνίδι, βγαίνει και μας περιμένει εδώ. Είδες, είπα μας περιμένει, σαν να ξέρω από τώρα ότι θα είμαι στο παιχνίδι μέχρι το τέλος. Σταύρο, πήγαινε σε παρακαλώ απέναντι, έτσι. Ζερό, κάτσε εκεί. Έλα. Και εσύ πιο εδώ, Εμίλινα. Εντάξει. Είμαστε έτοιμοι. Αβάντι, μαέστρο! Κάνεις αφρό. Και οι δύο φεύγετε, έτσι. Μαζί την πιάσαμε, αλλά η Μελίνα αποχώρησε αμέσως, μου άφησε το ποτήρι, το ίδιο μονορούφι. Ζερό, ακούω, τι έγινε. Σκόφα λίγο. Είμαστε έτοιμοι. Μουσικούλα, παρακαλώ. Αργά, βασιλιστικά. Έχει μια γουλίτσα για σένα. Και την είχα ανάγκη. Θέλω να πω συγγνώμη που φεύγει τόσο νωρίς ο Μάρκος, συγγνώμη. Ρε Μελίνα, δεν παίζουμε οι δυο μας, να πάρουμε τα παιδάκια. Να πηγαίνουμε γύρω-γύρω και να πίνουμε οι δυο μας. Πάμε, έλα. Πάρτε θέση στο τραπέζι, ανοιχτείτε. Είμαστε έτοιμοι. Όχι. Μουσική, παρακαλώ. Είσαι έμπειρος. Μου κόψε τον δρόμο, Έγινε σφαγή εδώ πέρα, αλλά... Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Γεια σου. Τέλειο. Μείναμε ένας με έναν, έτσι. One Mark Show και Vegas! Μπράβο! Ένα ποτήρι μπύρα. Έχει μείνει, δύο παίκτες θα το διεκδικήσουν. Σταύρος εναντίον Στέλιου. Vegas εναντίον One Mark Show. Κοιτάζονται στα μάτια, κάνουν απειλητικά νοήματα ο ένας τον άλλον. Και πίνω μπύρες. Για να δούμε ποιος θα είναι τελικά ο νικητής και πού θα πάει το δώρο. Είμαστε έτοιμοι? Ναι. Χορό θέλω πάρα πολύ.
Μουσική παρακαλώ. Κεριά και λιμάνια και από εκεί. Φαντάσου ότι είναι τυλιχτό σουβλάκι. Τέλειο, ένα γερανό ρε. Κάνεις ό,τι θέλεις. Τελείωσε. Εμείς πήγαμε πολύ νωρίς, η Μελίνα, εγώ, ο Ζερό, μείναν στο τέλος ο Σταύρος και ο Στέλιος. Διεκδίκησαν ένα ποτήρι μπύρα, τελικά το πήρε ο Στέλιος, το ίδιο μονορούφι, μαζί το ίδιο μου το βοήθησα κι εγώ. Και το δώρο βέβαια πάει στην Κερκίδα, τη δικιά μας! Δεν θα το πάρουν όμως έτσι απλά, θα το διεκδικήσουν και εκείνοι. Θέλω 2 παίκτες από το κοινό, θα διαλέξω εγώ. Εσείς. Πρέπει να παίξετε και να πιείτε μπύρα. Είναι κάτι 7χρονα, μου λέει πώς θα πάτε αύριο σχολείο, εκεί, από μάθημα. Vegas. Λοιπόν, θα διαλέξω εγώ. Έτσι, στην τύχη. Από το παρουσιαστικό και μόνο. Έλα εσύ, σε βλέπω, ναι. Έλα και εσύ, αφού σηκώθηκες. Το όνομά σου. Σταύρος. Γεια σου, Σταύρο. Με τι ασχολείσαι, Σταύρο? Είμαι ερευνητής. Έλα ρε μεγάλε, τι έρευνας? Ψάχνω για δουλειά. Προς το παρόν τίποτα, έτσι? Τίποτα. Ναι, αλλά υπάρχει το One Mark Show που μπορείς να έρχεσαι εδώ και να ξεχνάς ότι ψάχνεις για δουλειά. Θα περνάς καλά και να πίνεις και την πυρίτσα σου. Αν είσαι γρήγορος βέβαια, έτσι. Θα δείξει. Το ονοματάκι σου. Θοδωρής. Γεια σου, Θοδωρή. Με τι ασχολείσαι? Μηχανικός αυτοκινήτων τις καθημερινές, αλλά τα Σαββατοκύριακα είμαι παρκαδόρης υποβρυχίων. Ό,τι Αυτό μπορούμε είναι κάνουμε. το κοινό του One Mark Show. Περνάς καλά εδώ? Υπέροχα. Μέχρι στιγμή, Σταύρο, περνάμε καλά εδώ? Τέλεια. Αυτό είναι. Θα περάσουμε ακόμα πιο τέλεια, βλέποντάς σας τώρα να μονομαχείτε για ένα ποτήρι μπύρα. Χριστιανά, μας φέρει το ποτηράκι με την μπύρα. Το βάζεις εδώ στη μέση, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έλα εδώ, πού πας? Πώς την είδες τη μονομαχία μας? Ήταν φοβερή. Περίμενες να Συγχαρητήρια. φύγω τόσο νωρίς? Όχι, η αλήθεια είναι ότι απογοητεύτηκα λίγο. Θα επανορθώσω στο υπόσχομαι. Εντάξει. Το κορίτσι μας. Μουσική παρακαλώ. Όλο. Δεν πάρω κάτι υποβρύχιο σήμερα. Μπράβο, μεγάλα συγχαρητήρια. Μιλάμε. Το έπιε σαν υποβρύχιο κανονικά. Είδες τελικά. Είδες. Σε έχει βοηθήσει η δουλειά που είσαι Ναι. παρκαδόρος υποβρυχίων. Τα παρκάρω καλά.
Την πυρίτσα την κατέβασε με τη μία, έτσι. Εύκολα. Κρύα, παγωμένη. Άνετα, ξεκούραστα, βασάνιστα. Τα έδωσε όλα στο χώρο, σε είδα. Δεν σε ενδιαφέρει τόσο να βγει την πύρα, όσο το να κάνει φιγούρες. Έχει τρελαθεί ο κόσμος εδώ πέρα. Πώς το κάνει αυτό, λέει. Είναι. Χορεύεις γενικά. Ιδίως οριζόντια. Δηλαδή. Στο κρεβάτι μου χορεύω τα πάντα. Πες ότι αυτό είναι το κρεβάτι σου. Για ανέβα πάνω και χορέψε μας. Μουσικούλα, παρακαλώ. Έλα, αγόρι μου, έλα. Εδώ τα κάνουμε όλα. Το κρεβάτι σου είναι αυτό, ξαπλώνεσαι πάνω. Αντέχει, μη φοβάσαι. Και πάνω και όρθιος. Έλα, ανέβα και εσύ. Θα το συνοδεύσουμε, ανέβα. Μάλιστα, αυτά συμβαίνουν μόνο στο One Man Show. Παίρνουμε μπύρες, χορεύουμε, τα δίνουμε όλα. Για να δούμε τι κέρδισε ο φίλος μου, ο Θοδωρής. Ένα μοναδικό δώρο από την πλούσια συλλογή της GT Τσαγκαράκης. Ο επόμενος καλεσμένος έρχεται. Μείνετε μαζί μας, γιατί είναι ήδη στο ασανσέρ. Πώς σας λένε? Ελένα. Ναι. Εφραίμ. Εφραίμ? Ναι, από τον Άγιο? Ναι, με έχουν ταμένο. Ωραία. Εγώ έχω τα κονό εδώ μέσα και κάνω κουμάντο και στην παραγωγή. Και άμα θες να σε προωθήσω, ναι, κάτι στάρλετ έτσι, σαν και εσένα, ας πούμε, μπορώ να τις ανεβάσω πολύ ψηλά. Κατάλαβες, θα περάσουμε ωραία η ιδέα μας. Ωραία. Άκουσε. Φτάνουμε. Εγώ σε λίγο. Μη με πλησιάζεις, αλλά θα βάλω τις φωνές τώρα. Εγώ σε λίγο. Έχεις παρεκτραπεί τώρα όμως. Έχεις παρεκτραπεί τώρα και θα βάλω τις φωνές. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα. Εφραίμ, στη θέση σου. Φτάσαμε. Ναι. Ωραία, γεια. Γεια, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Κάτι είναι αυτό το πράγμα, ρε. Κάθε μία που μπαίνει εδώ μέσα μου την πέφτει. Είδατε βλέμμα, Εφραίμ, με νόημα, δηλαδή, Εφραίμ, σε θέλω, κάνε κάτι. Εγώ δεν άγγιξα γιατί σέβομαι, είμαι βράχος και λέω εντάξει, δεν κάνει. Εφραίμ, συγκρατήσου. Αλλά με ήθελε. Με ήθελε. Δηλαδή αυτό πρέπει να πάω να το κοιτάξω τώρα που είναι νωρίς. Δεν ξέρω. Εδώ λοιπόν κοντά μας η Σοφία Βογιατζάκη. Αγόρι μου. Κορίτσι μου, καλώς μας ήρθες. Χαίρετε, τι κάνετε? Καλά είμαστε, κοίτα τι έχουμε ετοιμάσει εδώ για σένα. Όλος ο κόσμος φωνάζει, ουρλιάζει. Με τρελαίνει το παπιλιόν σου, με τρελαίνει. Και όχι μόνο, όλο το κουστούμι είναι για σένα φορεμένο σήμερα. Εδώ ο κόσμος σε είδε μέσα στο ασανσέρ, πραγματικά τώρα που ανέβαινες. Ναι. Με και το περίεργο καφετζή. Και αδειμονούσε να σε δει από κοντά. Ναι λοιπόν, είναι κοντά μας. Σοφία, τώρα ήρθε η σειρά σου να δημιουργήσεις. Ήρθε η στιγμή να περάσουμε στα δύσκολα, σε εισαγωγικά. Τίποτα δεν είναι δύσκολο εδώ στο One Mark Show. Τα κορίτσια μας παρακαλώ, η Ολέσια και η Χριστιάνα έρχονται κοντά μας. Αυτά τα φορεματάκια θέλαμε να βάλει σήμερα. Αυτό εδώ που φοράει. Όχι, και τα δύο μαζί. Και τα δύο μαζί, τα ενώσπι και τα βάλεις εσύ. Θα βάλεις όμως κάτι άλλο που σου μπαίνει σίγουρα. Ναι. Πρώτα θα βάλεις την κορδέλα αυτή τη μαύρη στα ματάκια σου τα υπέροχα. Η Ολέσια θα σου βάλει την κορδέλα. Μην αγχώνεσαι, δεν θέλω καθόλου. Κοίταξε, η Μπλάνς έλεγε πάντα εμπιστευόμουν την καλοσύνη των ξένων, έτσι. Εγώ θα κάνω παράφραση. Εμπιστεύομαι πολύ τους ταλαντούχους ανθρώπους. Θα αφαιθώ στα χέρια σου και όπου με βγάλει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή είναι αγάπη σε αδελφική και φιλική. Σου δίνουμε λοιπόν τα μάτια
Θα σε πάμε στο καμαρίνι, θα σε ντύσουμε κατάλληλα και θα σε μεταφέρουμε σε ένα χώρο που δεν ξέρεις τι ακριβώς είναι. Μόλις ανοίξεις τα μάτια σου και δεις το χώρο, δεις και τον άνθρωπο που θα σε περιμένει εκεί, θα πρέπει να λειτουργήσεις ανάλογα, να αυτοσχεδιάσεις. Είναι κάτι πολύ εύκολο για σένα και να μας χαρίσεις το υπέροχο και δυνατό γέλιο σου. Εντάξει, ηρέμησε, θα πάμε. Θα πάμε, θα σε πάω, Πλούταρχο, όπου θες εσύ, όπου θέλει το μωρό μου. Εντάξει, εγώ είμαι πτώμα, αλλά τι να κάνω, η δουλειά μου είναι τέτοια που... Εντάξει, θα κάνω πέτρα την καρδιά μου και θα σε πάω. Θα έρθω το βράδυ κατά τις 11 να σε πάρω. Ναι, με την νεκροφόρα. Τι θα πει δεν μπαίνει στην νεκροφόρα, δεν κατάλαβα. Άλλες ψοφάνε για να μπουν σε τέτοιο αμάξι. Έλα, άστα πολλά λόγια τώρα. Ναι. Ντύσου, φτιάξου. Θα έρθω να σε πάρω να πάμε να γλεντήσουμε σήμερα. Έπεσε πολλή δουλειά, έχω οικονομήσει, εντάξει. Ναι, η κρίση βοηθάει, πεθαίνει ο κόσμος, αβέρτα. Έγινε. Άντε μωράκι μου, σ' αγαπάω, γεια. Σας καταλαβαίνω, κυρία μου, σας καταλαβαίνω. Ηρεμήστε, αυτό το νευρικό το γέλιο. Αυτό είναι, μην κοιτάτε που γελάω. Έχασα τον άνθρωπό μου, έχασα. Δεν τον βρήκαμε εμείς, αλλά ήρθατε στο κατάλληλο μέρος. Καθίστε. Χαίρετε, τι κάνετε. Εμείς καλά είμαστε, εσάς δεν σας βλέπω και τόσο καλά. Κρίμα. Σε χάσα, καμάρι μου! Σε χάσα, κουβαλιέτε μου! Σε χάσα, παιδαρά μου! Έλα μωράκι μου, τον αναβάνουμε τον Πλούταρχο σήμερα. Έχει έρθει μια κυρία πολύ γέλιο μου λάμ. Πρέπει να είχατε τον άντρα της. Πρόσφατα. Συγγνώμη, είστε με τα καλά σας. Γελάτε με το χάλι μου, γελάτε με τη δυστυχία μου. Με τον πόνο μου γελάτε! Μα τι άνθρωποι είστε εσείς εδώ! Με τον πόνο μου γελάτε! Είναι λάπτοπ αυτό! Ήταν λάπτοπ! Θέλω πίσω τον αριστομένη μου! Τον αριστομένη μου θέλω να μου τον φέρετε! Φέρτονε που τον έχεις! Που τον έχεις φέρτονε! Ποιος είναι αυτός ο Πλούταρχος! Ποιος είναι αυτός ο Πλούταρχος! Ποιος είναι! Εσείς το ξεκάνατε! Εσείς το φάγατε, λέγερε! Πού να είστε! Παρακαλώ, καθίστε. Ηρεμήστε. Θέλετε ένα σφινάκι? Όχι, δεν θέλω, δεν πίνω, σου λέω, δεν πίνω. Καθίστε. Ζωή σε λόγους σας, κυρία Φοφό, ζωή σε λόγους. Ζωή σε λόγους, για μας δεν βλέπω. Λοιπόν, ευχαριστώ, Στελάρα. Μην απομακρυνθείς. Κουράγιο. Και ο πόνος θα περάσει με τον Άγιο. Ηρεμήστε, μαντάμ. Τι ξύλο είναι αυτό, πείτε μου, το καλύτερο θέλω. Το καλύτερο ξύλο, το καλύτερο μαόνι θέλω. Μαόνι, πώς το λέτε, δεν ξέρω πώς το λέτε. Το μαόνι, αυτό, ποιο είναι το καλύτερο, πες μου. Θα τα πούμε όλα, έχω εδώ. 700 ευρώ, βρε κλέφτη. Τι είναι αυτά, βρε κλέφτη, τα 700 ευρώ. Για ένα ξύλο, βρε. 700 ευρώ, βρε. Για ένα ξύλο. Αχ, αυτό θα το πάω. Το ξύλο που έχω φάει εγώ είναι πιο ακριβό από αυτό που πουλάω. Ηρεμήστε. Όλα θα πάνε καλά. Με βλέπετε με ένα πόσο ήρεμος είμαι. Ναι, γιατί. Αυτή είναι η δουλειά μου. Πρέπει να καθησυχάζω τους πελάτες.
Ηρεμήστε. Μα τι να μου λέτε. Κλάψτε, κλάψτε. Να ηρεμήσω μου λέτε. Κλάψτε να Τον είχα ξεθυμάνε. απέναντί μου, τον είχα. Έκανε την παπάρα του, στη σαλατούλα του. Την παπάρα του, την μπουκίτσα του, την έτραγε το καβάρι μου. Από παπάρα Ο πήγε. κουβάρτης μου. Όχι. Από ψαροκόκαλο πήγε. Λέω πως πνίγηκε με την παπάρα. Ψαροκόκαλο ήτανε. Κάτι, να, γαρίδες έτρωγε, του κάτσε τα γκάθι Με στο το λαιμό. συμπάθειο. Τα γκάθι στο λαιμό. Τι τις ήθελα τις γαρίδες τις μεγάλες, γιατί πήρα τις μικρές. έλατε. Τις μικρές τις γαριδούλες. Τα γαριδάκια, τα μικρά. Καθίστε, καθίστε. Θα τα πούμε όλα. Θα τα πούμε όλα, θα τα πούμε όλα. Ηρεμήστε, ηρεμήστε. Εδώ, ο άνθρωπός σας, ηρεμήστε, ξέρουμε, είστε γειτόνισσα. Μάθαμε για το χαμό του συζύγου, ηρεμήστε. Όλα θα λυθούν εδώ. Εγώ είμαι εδώ για σας. Κοιτάξτε με στα μάτια, κάντε τα χεράκια έτσι, αυτοσυγκέντρωση, έτσι. Όχι σαν κρατάτε λαμαρίνα με αρνί, έτσι, τα χεράκια, έτσι, κλειστά τα χεράκια. Έτσι, αυτό. Έτσι, ναι. Εντάξει. Τι σύγχυση είναι αυτή, Χριστέ μου. Λοιπόν, Γιατί το κάνουμε αυτό. να ηρεμήσουμε. Ηρεμήσαμε. Είναι καλό για όλους μας. Εντάξει. Λοιπόν, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ναι. Σας καταλαβαίνω. Κάνω τη δουλειά αυτή χρόνια. Κανείς δεν μπορεί να με καταλάβει. Όχι, είμαι εγώ εδώ για σας. Δεν μπορείτε να με καταλάβετε, δεν μπορείτε. Ακούστε με. Ξέρω ότι χάσατε τέτοιο μερακλή. Όλη η γειτονιά μιλάει για τον άντρα σας και για τον τρόπο που έφυγε έτσι άδικα. Μάθαμε ότι βρέθηκε νεκρός στο κρεβάτι του γυμνός, φορώντας μόνο μια μπέρτα του Σούπερμαν. Είναι αλήθεια. Δεν βρέθηκε όμως μόνος του γυμνός στο κρεβάτι, τυλιγμένος με την μπέρτα. Τζουλά, δεν αισθανόμαι καλά, κύριε. Πώς σας λένε, κύριε. Πώς σας λένε. Είστε σε σύγχυση, Χάνω τις κύριε. αισθήσεις μου, χάνω καλά, βοήθαμε, κάθετε καλά. Καθίστε εδώ τώρα, Δεν μπορώ. σηκώνουμε αυτή τη δουλειά θα κάνω. Δεν μπορώ. Πέρα, εδώ θέλω. Ωραία. Τέλειο, ένα γερανό ρε. Ένα γερανό, τη σηκώσουμε. Έλα, πιάσε από εκεί. Πιάσε ένα σταλάκι. Έλα, αφεντικό. Ωραία είμαι εδώ. Εδώ είμαι καλά, αφήστε με. Για πείτε μου, είμαι καλά εδώ. Για πες. Το καταλάβαμε κυρία Φοφό. Καθίστε. Κάτσε αγόρι μου, κάτσε κάτω, κάτσε. Έλα, μη φοβάσαι, κάτσε, μη φοβάσαι. Κάνε το αυτό. Τα χεράκια έτσι. Κάνε. Κάτσε και εσύ τώρα. Μπράβο, παλικάρι. Αυτό είναι. Έτσι. Τώρα αρχίζω να ηρεμώ. Για πες. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι βρέθηκε στο κρεβάτι γυμνός, ντυμένος μόνο με μία μπέρτα του Σούπερμαν και δίπλα του ήσουν εσύ, κυρία Φοφό, ολόγυμνη, δεμένη με χειροπέδες στο κρεβάτι. Όχι. Ντυμένη Catwoman, πολύ προκλητικά, όλα έξω. Και εκείνος είχε πιαστεί με την πέρτα στον ανεμιστήρα, γύριζε 3 μέρες και εσύ δεν μπορούσε να κάνεις τίποτα γιατί ήσουν δεμένη με τις χειροπέδες. Είναι αλήθεια. Εδώ τα λέμε όλα και αυτό τώρα έφυγε ο Μακαρίτης. Είμαστε μόνοι μας. Είσαι σε καλά πόδια. Πες μου την αλήθεια, χαλάρωσε. Κάνατε διάφορα με τον Μακαρίτη. Ντυνόσασταν έτσι με διάφορες στολές περίεργες. Άνοιξε μας την καρδιά σου. Στελάκι, βοήθα. Χαλάρωσε την λίγο. Στελάκι, εδώ πονάει η καρδούλα μου, πονάει. Ναι, και λίγο πιο κάτω, Στελάκι, πονάει. Λίγο πιο κάτω, Στελάκι. Έλα, Στελάκι, μου. Πιο κάτω, βρε, Στελάκι, λέμε. Έχει μεγάλη καρδιά, Στελάκι. Γενικά, ο Μακαρίτης είχε περίεργα γούστα, είχε βίτσια, ντυνόταν διάφορα και έβαζε και σένα να ντυθείς διάφορα. Είναι η ιεροσυλία. Άσε με κάτω πιο κάτω, εσύ. Η ιεροσυλία είναι. Είναι η ιεροσυλία να μιλάτε έτσι για τον πεθαμένο τον άνθρωπο. Δεν ανοίγουν οι αεροσακίες. Δεν μ' αρέσουν, δεν μου δημιουργούν καλό. Δεν είναι καλό φεγγσούι. Σβήστα. Κεριά. Κεριά και λιμάνια και από εκεί. Ηρεμήστε, κυρία Φοφό. Ηρεμήστε. Τώρα αυτό που κάνει ο Στέλιος είναι αυτό που λέμε χείρα βοηθείας. Δεν το βλέπω, να κάνει κάτι. Ο Στέλιος είναι φίλος επιστήθιος. Το καταλάβατε αυτό. Και θα παραμείνει κοντά σας. Λοιπόν, για να περάσουμε λίγο στα διαδικαστικά, γιατί πραγματικά έχουμε μακρύ ταξίδι μπροστά μας και εκείνος μακρύτερο.
Πρέπει να μας πείτε πώς θέλετε να γίνει η κηδεία. Έστω και τυπικά ξέρουμε ότι εσείς χαρήκατε. Το καταλάβαμε μόλις μπήκατε. Το πιο φτηνό θα μου βάλετε. Ποιο είναι το πιο φτηνό? Το πιο φτηνό ξύλο, ποιο είναι? Το πιο φτηνό ξύλο είναι το τικ. Ποιο είναι το τικ? Τίποτα. Είναι 4 κοράκια το κουβαλάνε και κάνουν. Πόσο στοιχίζει αυτό το τικ? Πόσο? Ανάλογα τα τικ που θα διαλέξετε, δηλαδή. Ποιο είναι το πιο φτηνό τικ? Κάτι λίγο μασαζάκι, Στέλιο, λίγο μασαζάκι. Σιγά σιγά πες το μου, σιγά σιγά. Καταρχήν, θέλουμε χοροδία. Πόσο κάνει? Ανάλογα τι τραγούδια θα πει. Το πιο φτηνό τραγούδι σας θα μου πείτε. Ποιο είναι το πιο φτηνό σας τραγούδι, αυτό θα του βάλετε. Έχω Παντελίδη που πάει 30 ευρώ το κομμάτι. Ναι. Παντελίδης 30 ευρώ το κομμάτι. Πόσα κομμάτια θα παιχτούνε? Όσα θέλετε ένα εσείς. μόνο, μισό μπορώ? Μισό, όχι, 15 ευρώ. Ολόκληρο, 30 ευρώ. Σκούπι στα πόδια σου και πέρασε. Λίγο πιο κάτω. Βάλτε αυτό. Μην με κοιτάτε που γελάω, Δεύτερο, θες Παολά? 30 ευρώ και Παολά. 35 είναι η Παολά, γιατί έχει και το τίναγμα στο... Μαλλί το κάνει όλη η χοροδία. Αυτό το τίναγμα το κάνει όλη η χοροδία. Και Παολά, ναι. Και πάει και φτιάχνει μαλλί μετά, οπότε μια Παολά τη βάζω. Να μ' αφήσεις ήσυχη θέλω. Πάει. Να μ' αφήσεις. 35 ευρώ. Έχουμε και το ζεμπέτικο της Ευδοκίας με 18 ευρώ. Είναι πιο φτηνό γιατί δεν έχει λόγια. Ωραία. Ωραίο. Ωραία. Με σταματά, συνέχισε. Κάποιο τραγούδι αγαπημένο είχε ο Μακαρίτης? Καλοκαιρινές διακοπές του άρεσαν πολύ. Εδώ θα πάει κάτι παραπάνω γιατί πρέπει και η χοροδία να ντυθεί κατάλληλα με μαγιουδάκια, μαύρα βέβαια. Ναι. Θα κρατήσουμε το πένθος, Ναι. αλλά θα είναι μαγιουδάκια που θα κοστίζουν κάτι παραπάνω. Καλοκαιρινές διακοπές για πάντα. Πόσο, για πάντα. Έτσι, να πάει και να μην γυρίσει. Να πάει. 70 ευρώ. Ωραία. Ναι. Συνεχίστε. Ωραίος. Για πες. Γάμπα. Ναι, πόσο? Λοιπόν, καλοκαιρινές διακοπές 70 ευρώ είπαμε, 70 έτσι. ευρώ. Σύνολο παίζουν τα τραγούδια πόσο στοιχίζουν? 70 και 35, 105, 135 και 18, 163. Εντάξει. Τελειώσαμε. 163 ευρώ θα δώσεις και το φάψαμε. Μόνο περιμένετε, δεν τελειώσαμε. Αυτά είναι μόνο για τη χοροδία. Ποδαράκι, Γάμπα, Στέλιο, μην τη χάσουμε τη μελάτσα. Έχει λεφτά αυτή. Μέσα στεναχώρια σας βλέπω, μέσα στεναχώρια. Από τα νεύρα μου γελάω. Τον άπιστο. Λέγε. Στα κόλληβα αυτό που θα φτιάξουμε, την τούρτα με τα κόλληβα. Θέλετε να γράψουμε κάτι επάνω συγκεκριμένο? Ξέρουμε ότι ο Μακαρίτης είχε μια αγαπημένη φράση στα λατινικά και νομίζω ότι την άφησε στο τσαντάκι σας λίγο πριν πεθάνει. Για κοιτάξτε να δούμε, είναι αλήθεια, γιατί πληροφορίες καταφτάνουν σε εμάς πολύ πριν από εσάς. Τι ακριβώς λέει? De gustibus et coloribus non disputantum. Τι σημαίνει αυτό? Και στο τελικό θα γίνει Να σου πω, κύριε Παπό, τι κοστούμι θέλεις να του βάλουμε στη τελευταία του κατοικία? Αυτό που φόραγε. Στο Σούπερμαν. Θέλετε να κάνουμε και προέκταση στο φέρετο του να είναι το χέρι έτσι? Ναι, εννοείται. Εννοείται. Ό,τι μου πείτε, εσείς είστε ο ειδικός. Μακιγιάζ θα του κάνουμε? Ναι. Τι ακριβώς θέλετε να του κάνουμε? Ποιος θα το βάψει? Έχουμε εδώ συνεργάτες που δεν θα το βάψει ο Χαρίτος? Τον πήρε ο Χάρος, μην το βάψει ο Χαρίτος. Εντάξει, θα το βάψουμε. Πόσο στοιχίζει? Ανάλογα τι μακιγιάζ θέλετε. Θέλετε βραδινό, θέλετε γάμο, θέλετε σμόκι. Σμόκι. Και ξέρω ότι έχει μια τελευταία επιθυμία μαζί του στο φέρετρο να βάλουμε και την αγαπημένη πορνό ταινία που βλέπατε μαζί κάθε βράδυ σχεδόν. Ο Μαύρος, ο Άσπρος και η Τζοάννα. Τι ακριβώς υπόθεση είχε, γιατί θέλω να την πάρω με το στελάκι να τη δούμε. Περιμένουμε κάτι πιπινάκια αργότερα από εδώ. Ο Μαύρος, ο Άσπρος και η Τζοάννα. Ήταν ένας μαύρος, ο οποίος δούλευε σε έναν άσπρο. Η Τζοάννα ήταν η σύζυγος του άσπρου. Η Τζοάννα ήταν ανοιχτός χαρακτήρας. Πολύ αυταρχική γυναίκα και με πολύ αναβασμένη λίμπιντο.
Και όλο διαταγές ήταν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Από το πρωί που σηκωνόταν μέχρι το βράδυ που κοιμότανε. Που σηκωνόταν ποιος, η Τζοάννα? Η Τζοάννα σηκωνόταν και για την απέτηση. Να σηκώνονται όλοι το πρωί. Όρθιοι όλοι. Όλοι όρθιοι, όλοι η Σούζα. Στο πόδι όλοι. Μην με βάζετε να σας λέω όμως τέτοια πράγματα. Ντρέπομαι, κύριε. Τζίτζις λέγομαι, άμα θέλετε. Τζίτζις. Είναι και το σύνθημά μας εδώ στην πόρτα. Δώσε φτιάρι και στο Τζίτζι και έφυγες εσύ για Φίτζι. Να σου πω, κύριε Φωφό, τώρα τα τελευταία χρόνια έχουμε παρατηρήσει σε διάφορες κηδείες όταν η χήρα πάει να πει δυο λόγια για τον εκλειπώντα, ας πούμε, λέει αρλούμπες. Θα ήθελα εσύ τουλάχιστον, επειδή είσαι μια κυρία που έχεις ένα υπόβαθρο, έχεις μια πνευματική, ας πούμε, κατατομή, να πεις δυο λόγια που αρμόζουν στο σύζυγό σου που ήταν για 32 χρόνια δίπλα σου, στο πλευρό σου. Σιγά μην πω και λόγια. Να το θάβουμε, να τελειώνει, να φύγει, να φύγει. Να φύγει, να μην τον βλέπω, να μην τον έχω στο μυαλό μου καθόλου, να μην το σκέφτομαι. Όλα θα γίνουν, ηρέμησε. Όλα θα γίνουν. Είσαι εδώ, στο γραφείο μας και όλα θα πάνε καλά. Εντάξει. Στελάκη, Ναι. πετάξε ένα βιντεοκλάπ και φέρε τον άσπρο, τον μαύρο και την Τζοάννα. Μόνο έτσι χαλαρώνει. Η Σοφία Βογιατζάκη, παρακαλώ! Φαντάσου ότι είναι τυλιχτό σουβλάκι. Κάνεις ό,τι θέλεις. Μισό λεπτό. Ξέρουμε ότι ο Μεγαλύτερης πέρναγε πολύ καλά μαζί σου. Παντρεύτηκε μια γυναίκα σαν και εσένα, επειδή είσαι πάρα πολύ σεξι βέβαια. Αυτό το στοιχείο δεν μας το έβγαλες τώρα εδώ, το έβγαλες λίγο με το Στέλιο. Ναι. Αλλά ξέρω ότι είσαι πολύ σεξι γυναίκα. Έτσι δεν είναι! Και ήρθε η στιγμή να το αποδείξεις. Μίλα μου σεξι. Όχι εμένα, έτσι λέγεται το παιχνίδι που θα παίξουμε αμέσως τώρα. Ωραία. Και θα μας πει ο ειδικός γι' αυτό. Μίλα μου σεξ. Όσο πιο αδιάφορη είναι η φράση, τόσο πιο σεξι πρέπει να την πεις. Βάλε τα δυνατά σου, θα τους ανάψεις όλους. Και που είσαι, σεξι 7 λεπτά, θέλω να έχω νικητή. Τζίζα. Γελάς. Γέλας στην κηδεία του άντρα σου. Γελάς και τώρα. Ήρθε η στιγμή να αποδείξεις πόσο σεξι είσαι, Σοφία Βογιατζάκη. Ναι. Έχουμε διάφορες κάρτες, τις ανακατεύω, πάνω στις οποίες είναι γραμμένες διάφορες φράσεις από κείμενα, από συνταγές φαρμάκων, από το ίντερνετ. Λοιπόν, επιλέγουμε στην τύχη. 2 εσύ, 2 εγώ. Παίζουμε να αλλάξει. Και διαβάζουμε το κείμενο που υπάρχει στην κάρτα με πολύ σεξι τρόπο. Όποιος καταφέρει να είναι πιο σεξι από τους δύο είναι ο νικητής. Και κάποιος από την κερκίδα πίσω του κερδίζει το δώρο. Είσαι έτοιμη να μπεις σε αυτή τη διαδικασία? Ναι, θα προσπαθήσω. Διάλεξε μια κάρτα όποια θέση και τρέλανε Τη μας, δική σου θα δείξε πάρω. μας πόσο σεξι είσαι. Αυτή. Ωραία. Εκείνες τις δύο και αυτές τις δύο εγώ. Ξεκινάς και διαβάζεις την πρώτη. Ήταν η τρίτη φορά. Αν σταμάτα τώρα, δεν μπορώ. Ο Βαμβακούλας έμπαινε Έμπαινε, Νίκο, έμπαινε. στην περιοχή τους. Και θα ήταν η μοιραία. Με μια υπέροχη προσποίηση.
ανάγκασε τον τερματοφύλακα να πέσει στη λάθος γωνία και να παρατηρεί ανήμπορο στο γλυκό του πλασέ να καταλήγει στα ανυπεράσπιστα δίχτυα του. Yes! Yes, my God! Πολύ καλά ξεκίνησε η Σοφία. Το αφήνουμε λίγο να ηρεμήσει. Να ηρεμήσουμε κι εμείς. Μας αναστάτωσες, βέβαια, τρελοκόριτσο. Είχες, δεν είχες. Τι θα γίνει με σένα? Έλα, σειρά σου. Μετά από αυτό τι να κάνω? Μ' άρεσε αυτό που σηκώθηκες. Έλα, βρε έτσι. κουτέ. Αυτή στην τύχη. Σε περίπτωση κατάποσης... Αχ, παρακαλώ. Απευθυνθείτε στο κοντινότερο νοσοκομείο, αφού πρώτα ξεπλύνετε καλά το στόμα σας από τη χλωρίνη. Αυτό πώς το έκανες? Προσοχή να μην έρθει σε επαφή. Με ευαίσθητες περιοχές του δέρματος. Μπορώ. Σε καλό. Τι έγινε? Σε καλά. Ποια είναι η δικιά σου τώρα αυτή? Αχ, Μάρκο, θα πεθάνω. Όχι τώρα. Θα κατουριθώ στα μαθά. Στο προηγούμενο σκέτς πρέπει να πεθάνεις τώρα. Έκλεισε το γραφείο. Αχ, Θεέ. Αχ, Αγίτσα μου, σε καλά μας. Να είσαι καλά, βρε Μάρκο μου, να είσαι καλά. Τι γελάς, ήρθε η σειρά σου τώρα να μας τρελάνεις κι άλλο. Γιατί? Με τρελαίνεις, λοιπόν. Έλα. Πολύ σοβαρή. Σεξι θέλουμε να είσαι, όχι σοβαρή. Σοβαρή είσαι έτσι κι αλλιώς. Τόσα χρόνια το έχουμε καταλάβει αυτό. Να κρατάω κόντρα, τι θα κάνεις πάλι? Η Φώκια. Από μακριά. Έλα, χώστα. Φαινόταν σαν να του χαμογελάει. Τι σου κάνω, Φώκια? Τα μουστάκια της ανεβοκατέβαιναν με δύναμη. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωθε έτσι με ένα άγριο ζώο. Η πρώτη του αληθινή επαφή με την άγρια φύση. Ναι, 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 ναι. Δύο φορές απανωτά. Ναι. Έχω αντοχή, ξέρεις, είμαι ανεξάρτητη. Δεν σε φοβάμαι. Σειρά μου. Τώρα εδώ είναι καυγάς αυτό από ό,τι καταλαβαίνω. Πρέπει να δώσουμε πάρα πολύ έτσι σεξ ύφος. Κάνε μας τη χάρη, ρε τενεκέ. Ποιος σου είπε ότι εγώ πάρκαρα στη θέση σου? Αφού κάθε μέρα... Αλλάζεις το σημάδι στον δρόμο. Αν συνεχίσεις έτσι... Αχ! Θα σε πάρει... και θα σε σηκώσει.
Σοφία Βαγιαντάκη, μας έβγαλε τα ρούχα μας. Είναι ικανή ακόμα και γι' αυτό. Όλα, σακάκια, γραβάτες για πάνω, τα βγάλαμε. Είσαι υπέροχος. Σόφα μου, Είσαι εντάξει. απλά υπέροχος. Τι να πούμε. Αχ, Θεέ μου. Τι να πούμε κι εμείς, δηλαδή. Λοιπόν, ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο να κρίνετε ποιος από τους δύο ήταν πιο σεξι. Αλλά όχι, νομίζω ότι πρέπει να βγει ο νικητής με άλλο τρόπο. Πρέπει να διαλέξεις εσύ έναν φίλο ή φίλη από τη δική σου κερκίδα και άλλον έναν φίλο ή φίλη εγώ από τη δική μου κερκίδα να έρθουν εδώ να μας διαβάσουν μία φράση, την ίδια και οι δύο, όσο πιο σεξι μπορούν και ο καλύτερος θα κερδίσει το δώρο. Τι λες? Ναι, ναι. Θα κοτσάρεις τον δικό σου παίχτη ή την παίχτρια, θα κοτσάρω τον δικό μου παίχτη ή την παίχτρια. Εντάξει? Ωραία. Πάμε. Διαλέγουμε. Για εδώ χέρια. Έλα, Νικό. Λοιπόν. Λοιπόν. Από ό,τι καταλάβαμε, σε λένε Βαγγέλη. Είσαι ο Παναγιώτης. Θες να αφήσεις το μικροφωνάκι και να σκύβει να μιλάς, ή θες να σηκώσεις το μικροφωνάκι εδώ. Το δώσαμε για να μιλάς, όχι να στηρίζεσαι. Εντάξει, και να σ' ακούμε. Φαντάσου ότι είναι τυλιχτό σουβλάκι. Έτσι. Πώς θα το κράταγες? Για 2 δευτερόλεπτα, γιατί μετά δεν θα υπήρχε όχι σουβλάκι, ούτε λαδόκολλα. Εντάξει, θέλω να την ξεχυλώσουμε λίγο, κάτσε. Να βολεύουν τα χερούλια. Έλα, Παναγιωτάκη, αγόρι μου. Εσένα πώς σε λένε? Νίκο. 2 φορές σε βαθίσανε. Ναι. Γιατί? Δεν ξέρω. Τι να πει και αυτός που δεν χώραγε στην κολυμπήθρα, σίγουρα. Και πρέπει να του κάνω παπάς πατητή για να μπορέσει να μπει μέσα. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Σοφία, κοουτσάρει τον Νίκο, εγώ κοουτσάρω τον Παναγιώτη. Δώσ' του 2-3 πολύτιμες συμβουλές για να μπορέσει να διαβάσει την είδηση με τη φώκια, έτσι όπως την είπες εσύ και ακόμα καλύτερα. Ποια είναι η αγαπημένη σου? Η Κατερίνα. Ωραία, έχεις την Κατερίνα εκεί απέναντι, την κοιτάς στα μάτια και της λες αυτό. Η Φώκια από μακριά φαινότανε σαν να το χαμογελάει. Τα μουστάκια της ανεβοκατέβαιναν με δύναμη. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωθε έτσι. Με ένα άγριο ζώο. Η πρώτη του αληθινή επαφή με την άγρια φύση. Αυτό μπόρεσε ο Νίκος, αυτό έκανε. Δεν είναι κακό. Τα χαρά. Να πάω στον παίκτη μου. Να πάω στον παίκτη σου. Να πάω στον παίκτη μου. Το μικροφωνάκι. Παναγιώτη, ποια είναι η αγαπημένη σου? Η γουρνοπούλα θα μου πεις. Φαντάσου λοιπόν ότι απέναντι είναι η γουρνοπούλα. Σε κοιτάει στα μάτια και σου λέει μη με φας, σε παρακαλώ. Έχεις φάει ένα ολόκληρο κατσίκι. 12 πίτσες. Άσε με εμένα. Εσύ όμως σκληρός και αδυσόπιτος, αλλά πάντα σεξι. Τις λες. Η Φώκια από μακριά φαινόταν σαν... Βάλε μια άχνα. Η Φώκια. Έτσι. Η πρώτη αντίδραση του κόσμου είναι στο άκουσμα της πρώτης λέξης. Δηλαδή, η Φώκια, άμα κάνεις εκεί παύση και βάλεις μια άχνα, τους συνεπέρνεις. Κατάλαβες. Πάμε. Η Φώκια. Η Φώκια... Από μακριά φαινόταν σαν να του χαμογελάει. Τώρα τράβα μερικά φωνήρα. Τα μουστάκια της. Και τα σύμφωνα από το νησέτα.
τα μουστάκια της. Μυστήριο πλάζεμα. Ρίξτε και κανένα τέτοιο μυστήριο πλάζεμα. Βασανίσου. Ανεβοκατέβαινα με δύναμη. Βάλε και κανένα τέτοιο. Δεν μπορώ. Τώρα βάλε, το βάλε μαζί. Ήταν η πρώτη. Πάμε. Ένα συνοθήλευμα. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωθε έτσι με ένα άγριο ζώο. Εδώ στο άγριο ζώο, ρίξει και ναι, την τελευταία αυτή. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωθε έτσι με ένα άγριο ζώο. Λοιπόν, τώρα θέλω χειροκρότημα και από τις δύο κερκίδες ταυτόχρονα για τον έναν και για τον άλλον, εντάξει. Άσχετα σε ποια κερκίδα ανήκει ο κάθε παίχτης, θέλω αμερόληπτα να χειροκροτήσετε και ανάλογα με τη δύναμη του χειροκροτήματος θα καταλάβουμε ποιος θα είναι ο νικητής. Ξεκινάμε με τον Νίκο πρώτα. Παναγιώτης. Λοιπόν, νομίζω ότι πρόκειται για ισοπαλία, αν και Παναγιώτη έκανες ό,τι μπορούσες καλύτερο. Ήσουν πάρα πολύ καλός, το παραδέχτηκε και η coach της πολύ καλή, ομάδας. και οι δύο πολύ καλοί. Άρα κερδίζουν και οι δύο. Εντάξει. Για να δούμε τι κερδίζει ο Νίκος και ο Παναγιώτης. Ένα μοναδικό δώρο από την πλούσια συλλογή της GT Τσαγκαράκης. Σοφία Βογιατζάκη ήταν σήμερα κοντά μας. Πέρασε ωραία, Σοφάκη. Πέρασα υπέροχα. Πραγματικά πέρασα. Έχει πονώσει ο λαιμός μου τα γέλια, ρε Μάρκο. Και εσύ είσαι σε μια παράσταση που κάνει τον κόσμο να γελάει πάρα πολύ. Δόξα τω Θεώ. Φώνησε στη Παπαδιαμάντη, τελειώνουμε. Κυριακή των Βαΐων. Εντάξει, αλλά έχει κάνει μια μεγάλη πορεία αυτή η παράσταση. 3 σεζόν παίζεται, σερί. Και είμαι πολύ τυχερή που είμαι σε αυτή τη δουλειά. Είμαι πολύ τυχερή. Αυτή την περίοδο όμως το έχει μοίρα σου να είσαι με γυναίκες, πάρα πολλές γυναίκες. Και στην παράσταση και στο στην καινούργια εκπομπή. Γυναίκες του γύρω πολλές παραβολές. Ωραία παρέα είστε εκεί. Ωραία. Νόνη Δούνια, Έλληνα Παπαβασιλείου, Δέσποινα Καμπούρη, εγώ. Γυναικεία θέματα. Και κάθε Τετάρτη στο Σαμούλ I love you Κάργα με Βασιλική και Γιάννη και από κόσμο πολύ. I love you Κάργα του. I love you Κάργα του, Μάρκο μου. Και βρει και φόρ. Είσαι υπέροχος. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα κοντά μας. Και εσύ να είσαι πάντα καλά. Καλές επιτυχίες. Και πάντα χαμογελαστή με το γέλιο στο δυνατό, το χαρακτηριστικό. Φιλιά πολλά. Καλά περάσαμε. Αργή, αυτό μήπως έχουμε μείνει. Αργή, όχι, μη φοβάστε, είμαι εγώ εδώ, Με αυτό φοβάμαι, που είστε εσείς εδώ. Πλάκα πάντα. Μάλιστα. Το Στελάκι εκεί πέρα που κάτσατε στα ποδαράκια του, καλά περάσατε. Συνάδελφος, το ποιό. Έτσι λέει και τον πιστεύετε. Γιατί δεν είναι. Εντάξει, τώρα το βλέπω και στο πρωινό με τον Μάρκο και σε παραστάσεις του Μάρκου, τους έχω δει μαζί. Ηθοποιός, είναι συνάδελφος το παιδί. Καλό παιδί. Απλά δεν δίνουν σε όλους την ευκαιρία που πρέπει για πρωινές εκπομπές και τέτοια. Και εμείς έχουμε μούσκουλα και εμείς έχουμε κοιλιακούς. Καταλάβατε, οι ευκαιρίες πάνε ανάλογα με τις δυνατότητες και τις ικανότητες. Δεν έχετε δει γυμνό για αυτό το λέμε. Δεν θα ήθελα, ευχαριστώ. Κάτι έχει πάθει αυτό, έχει χαλάσει. Θα αρχίσω να παθαίνω πανικό τώρα γιατί είμαι και κλειστοφοβική. Γιατί σας είδα εγώ στο σκέτς εκεί με τον Νικοθάφτη, άμα παθαίνετε πανικό, κάτι γίνεται να πούμε. Και αρχίζετε και βαράτε, κάνετε, γκρεμίζετε, πετάτε κεριά, θα πάρουμε φωτιά εδώ μέσα, θα καούμε. Α, φτάσαμε. Ξανά, ευχάρικα πολύ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Αφού φεύγετε σώα και βλαβείς όπως ήρθατε, ούτε του παπά. Εδώ μέσα δεν είναι να άρχισε και συχνά. Σπρώξτε. Έτσι. Ευχαριστώ. Να πάτε το καλό. Χάρηκα. Αχ, Παναγιά μου. Πώς μου την πέφτουν όλες δηλαδή. Μια γυναίκα να πει, φίλε δεν γουστάρω, εντάξει, δεν είσαι ο τύπος μου.
Αυτό το πράγμα είναι φοβερό δηλαδή. Με το που με βλέπουνε μέσα, πώς θα εκμεταλλευτούν την ευκαιρία να με στριμώξουν. Αλλά εγώ βράχος εκεί, αντέχω. One Mark Show εδώ και πάλι με τους Vegas. Και είμαστε έτοιμοι για καινούργιο παιχνίδι. Τι παιχνίδι είναι αυτό, θα μας το πει ο ειδικός. Πινκ-πονγκ για 4 λέγεται και είναι απλό. Παίζεται ανά 2. Με ένα σώμα, 2 ψυχές, 2 χέρια και 4 πόδια. Και ό,τι καταλάβατε, καταλάβατε. Ό,τι καταλάβαμε. Σταύρο, κατάλαβες, τα Κατάλαβα τα πάντα. Παίζουμε μαζί από ένα χέρι ο καθένας. Μελίνα, κατάλαβες. Ζερό, κατάλαβες. Ό,τι κατάλαβες, κατάλαβα. Ωραία, πάμε να καταλάβαμε. παίξουμε. Λοιπόν, ένα σώμα, 2 ψυχές. Είμαστε μέσα στην ίδια μπλούζα. Χρησιμοποιούμε μόνο το χέρι που κρατάμε τη ρακέτα. Δεν κάνουμε ζαμπολιές, βάλ' το μέσα το άλλο. Λοιπόν, όποιος καταφέρει να πάρει 11 πόντους είναι ο νικητής και χαρίζει ένα δώρο σε κάποιον από τα άτομα που βρίσκονται πίσω του. Η δικιά μας η ομάδα είναι πίσω μας ακριβώς. Ξεκινάμε. Είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε εμείς, κάνουμε σερβίς. Καλό ήταν. Πάμε δυναμικά, θα δεις όλα, θα πέσει και τα καρσιά. 1-0, κερδίζετε και κάνετε σερβίς. Μπράβο, κοριτσάρα μου. Είναι λίγο μικρό το τραπέζι, έτσι. 1-1. Πρέπει να το πετάμε πάνω στο τραπέζι. 2-1. Όχι, αυτή σερβίς τώρα. Όχι, εμείς όποιος κερδίζει. Α. Όποιος κερδίζει. 2-1. Βλέπεις. 2-3-1. 3-1. Έλα. Δικό σου. Όχι! Κάτσε, Σούπερμαν. 4-1 προηγούμεθα. Αν είναι δυνατόν. Πάμε. Έλα. Δεν το έχω, παιδιά, δεν το έχω. Να συγκεντρωθούμε. Δικό σου. Μπράβο, Ζερό. Πιάστε, Ω, Ζερό. καρφί. Πιάστε, Ζερό. Μπράβο. 4-2. Το πέτυχες. Κατά λάθος. Γερό. Δεν είπαμε έτσι. Δεν υπήρχε πρόθεση. Πόνεσαι. 5-2 κερδίζουμε. Δεν μπορώ. Πλάκα μας κάνετε τώρα δηλαδή, είναι Για δυνατόν. λίγο στη γωνία, έτσι. 5-3. Και δεν έχεις να παίξει Φέρε μου ποτέ λίγο κοπέλα, τη- έτσι. Εντάξει, πρώτη φορά που παίρνω. Ζερό. Εσείς. 5-3. Μετράει. Ναι. Όταν πάει φιλέ, είναι επανάληψη. Επανάληψη. Επανάληψη γιατί ακούμπησε φιλέ. Γιατί, άμα κουμπείς, φίλε, τι είναι αυτό. Σιγά, μεγάλε. Καλό. Από εδώ. 5-4. Όχι. 6-4. Πάλι. 7-4. 7-4. Συνοπτικές διαδικασίες. Δεν είναι καλό. Έλα. Δικό σου. Yes! Μπράβο, Μάρκο. 7-5. Αυτό, συγγνώμη, αυτό τι τεχνική είναι. Κάνω αέρα. 8-5. 9-5. Έτοιμος, πάρ' το.
Το παίρνουμε. 15. Έκλεισε τα μάτια. Δεν ξέρω το κορίτσι, φοβήθηκε. Πήγαινε στο μάτι. Θα πάει να κάνει μπαλέτο. Θα πάει να κάνει μπαλέτο. Έλα, χαρίζει ομάδα, χαρίζει ομάδα. Εντάξει, 9-5. Δεν τον περίμενα. 9-6. Περίμενε, έτσι. Κινέζικο. 9-7. Μπράβο, Σερό. Νομίζω το κινέζικο είναι μουτασιόν, δεν κάνει. Δεν θα πήγαιναμε. Πάμε για στο φάλσι. Πάμε για στο φάλσι, Μελινάρα. 9-8. Τεχνική Μελίνα. Καλά. Ακούρεσες! Φάλσι! 9-9. Κάτσε. Μελινάρα. Τραβάς. Έλα, Μελινάρα. Έλα, Σερό. Κάνεις ό,τι θέλεις. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Ναι. Να τους πονέσουμε λίγο. Πάμε για το νικητήριο. Μπράβο, συγχαρητήρια, πάρα πολύ καλή. Λίγε suspense, ήσασταν καλοί, αλλά λίγοι. Δεν το ξέρω το Πολύ άθλημα. τυχεροί, μόνο αυτό έχω να πω. Εντάξει, προσφέραμε θέμα, αυτό είναι το κυριότερο. Εντάξει, Τα δώσαμε όλα όμως. εμείς τα πήραμε όλα από ό,τι κατάλαβες. Και πήραμε και το δώρο για την κερκίδα μας! Σταύρο, παίρνεις ένα μπαλάκι, το πετάς πίσω χωρίς να βλέπεις και όποιος πιάσει το μπαλάκι έχει κερδίσει το δώρο. Με τη ρακέτα. Τι κάνεις εκεί πέρα. Να το, από εδώ είναι. Μπράβο. Έλα κοντά μας, έλα κοντά μας, έλα εδώ. Καλώς τώρα. Γεια σου ρε μεγάλε. Έλα εδώ. Χειροκρότημα. Ο φίλος μας ο οποίος καίει στο δώρο. Πώς σε λένε? Δημήτρη. Δημήτρη, πόσο χρόνο είσαι? 10. Είσαι περήφανος για μας? Ναι. Φαίνεται στο πρόσωπό σου. Η περηφάνεια είναι ζωγραφισμένη στα μαγατάκια σου. Κάτσε να τα φτιάξουμε καλά. Πάρ' το να. Λοιπόν, για να δούμε τώρα όλοι μαζί τι δώρο κερδίζεις. Ένα παιδικό ποδήλατο Sector Rock, προσφορά των ποδηλατικών καταστημάτων Γατσούλης. Αν θέλετε και εσείς να ζήσετε από κοντά το One Mark Show, δηλώστε συμμετοχή στο megaTV.com/OneMarkShow ή τηλεφωνήστε στο 210 6635 876. Μία λέξη μόνο έχω να πω. Συγχαρητήρια. Και για τις επιδόσεις σας στο πινκ-πονγκ, αλλά και για την ερμηνεία σας στο σκέτς που κάναμε στην αρχή. Είσαι υπέροχος. Και εσείς πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πού θα σας απολαύσουμε από εδώ και πέρα, τι ετοιμάζετε? 24 Απριλίου, σας περιμένουμε όλους στο ΘΕΑ με Δέσποινα Βανδύ και Στέλιο Ρόκο. Χαιρόμαστε πάρα πολύ για αυτή τη συνεργασία.
Γιατί αγαπάμε πάρα πολύ τη Δέσποινα και το Στέλιο σαν παιδιά και σαν καλλιτέχνες φυσικά. Σας ευχόμαστε τα καλύτερα μέσα από την καρδιά μας. Ευχαριστούμε. Πάντα επιτυχίες να έχετε και να είστε έτσι χαμογελαστοί όπως είστε και σήμερα εδώ στο One Mark Show. Χρόνια και σαμάνια. Τι κάνετε? Καβετζή. Περάσατε ωραία. Πολύ ωραία. Ωραία, πολύ. Βλέπα εκεί κάτω στην τηλεόραση, καλά στο σκέτ, τα δώσατε όλα. Είστε ταλεντάρα, ταλεντάρα. Το παλέψαμε, είχαμε τον Μάρκο εκεί, μας έδινε έμπνευση. Ήταν ωραία, ήταν ωραία. Μεγάλε, έσκησες. Πρέπει να πω ότι ήσασταν πάρα πολύ καλοί και εκεί στον μπαρ που σας βλέπαμε όλος ο κόσμος χειροκροτούσε με τα επιτεύγματά σας και στο σκέτ και στα παιχνίδια μετά. Νομίζω ότι αξίζατε να είχατε θέση στο show και καλά κάνατε και ήρθατε πραγματικά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάρκο, που μας κάλεσες. Είναι τιμή μας που είμαστε εδώ. Μάρκο, όχι, το λέω στο Μάρκο. Μάρκο, αν μ' ακούς, σε ευχαριστούμε πολύ, περάσαμε υπέροχα. Και έτσι πανηγυρικά φτάνουμε στο τέλος ενός ακόμα One Mark Show. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που για ακόμα μια φορά μας αγκαλιάσατε με την αγάπη σας. Περάσατε καλά. Ελπίζω το ίδιο καλά να περάσετε κι εσείς που μας είδατε από το σπίτι. Αν όμως θέλετε να ζήσετε τη μαγεία που ζούμε εμείς εδώ στο στούντιο, δεν έχετε παρά να δηλώσετε συμμετοχή στο τηλέφωνο 210 66 35 876 και να έρθετε εδώ κοντά μας να ζήσετε αυτές τις μοναδικές στιγμές. Φιλιά σε όλη την Ελλάδα, στην Κύπρο, στο Μέγα Κόσμος. Ραντεβού την άλλη εβδομάδα, την ίδια μέρα και ώρα, για ένα ακόμα One Mark Show! Γεια σας! Σήμερα ήταν μαζί μας στα κέντρα ξένων γλωσσών Έφη Θεοχάρη Παγκράτη, Καφαντάρη Άγια Ναργερή και κάτω Κρυθαρούλα Χαϊδάρη. Παπαδημητρίου Αθηνά Όμηρος Άγιος Δημήτριος και το φροντιστήριο Όραμα Αλέκος Μιχαηλίδης Καματερό. To be